Καλημέρα. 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 Τι κάνετε? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Έχω ξεπεράσει τη ζυγή μου από χθες. Γιατί χθες η αδερφή μου που πάει πρώτη λυκείου μαζί με μια φίλη της που πάει δευτέρα γυμνασίου, εγώ πάω πρώτη γυμνασίου, παρόλα αυτά, είμαι 12 και η αδερφή μου πήγε σε ένα χορό, το οποίο ήταν γυμνασίου. Εγώ δεν το ήξερα ότι ήταν γυμνασίου και όταν πήγα με τη φίλη της, το οποίο ήταν δευτέρα γυμνασίου, είναι σαν συνομιλική μου ένα πράγμα, αλλά δεν είναι φίλη μου, είναι φίλη της αδερφής μου, τέσπα. Η αδερφή μου μετά, όταν την πηγαίναμε, εγώ και ο πατέρας μου, μετά κατάλαβα ότι θα μπορούσα να έρθω κι εγώ εκεί, στο χορό. Αλλά δεν ήμουν κατάλληλα ντυμένη, γιατί ήταν κλαμπ γυμνασίου. Και εγώ έχω φόρεμα στο σπίτι μου, ήμουνα κατάλληλα βαμμένη, απλά δεν είχα φόρεμα, δεν ήμουνα κατάλληλα ντυμένη. Κατάλληλα βαμμένη ήμουνα, εντάξει, αλλά κατάλληλα ντυμένη μήπως κατά ήμουνα. Και τώρα είμαι σπίτι μου, τώρα που το θυμήθηκα, ακόμα σίγια έχω. Δεν πειράζει βρε, θα μου περάσει. Πέρα από την πλάκα, ωραία είναι να τραβάς βίντεο στο YouTube, ότι ξέρεις, άμα κάνεις βίντεο στο YouTube και μάθεις περισσότερο, δηλαδή θα μπορεί να κάνω στο μέλλον καλύτερο YouTube, να μάθω τα κόλπα που κάνουν οι YouTubers και άλλες βλακιούλες, πέρα μπορεί να γίνω και διάσημη. Θα ήθελα πολύ. Δηλαδή ήταν ένα από τα όνειρά μου όταν ήμουν μικρή. Γιατί όταν ήμουν μικρή έβλεπα πάρα πολύ YouTube. Δηλαδή πάρα πολύ υψηλού επίπεδου. Δηλαδή κάθε μέρα. Δηλαδή απουσίαζα από το σχολείο. Δηλαδή έκανα κοπάνες στο δημοτικό και πήγαινα και έβλεπα YouTube. Γιατί σκεφτόμουν κάτι άλλα βιντεάκια στο σχολείο. Δηλαδή στο δημοτικό μου. Και δεν σκεφτόμουν καν το μάθημα, σκεφτόμουν απλά βιντεάκια στο YouTube από το μυαλό μου, ξέρω εγώ, τι θα έκανα. Πέρα από την πλάκα είναι ωραίο. Μπορώ να συνεχίσω, απλά μπορώ να διαγράφω κάποια βιντεάκια, γιατί ξέρω να κάνω μόνο τα πρώτα βιντεάκια. Δηλαδή μπορώ να διαγράφω το ένα βιντεάκι, να βάζω άλλο. Καλά, αυτά ήταν για σήμερα. Ελπίζω να περάσετε όλοι όμορφοι μαζί μου τώρα. Κρίς ρε φίλε, τι έκανα τώρα. Τέλος πάντων. Γεια σας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που μπορεί να γυρίσει σήμερα, μπορεί να γυριστεί αύριο. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Φιλάκια. Bye.